Στα Μέγαρα η φύση δένει αρμονικά με την παραδοσιακή ομορφιά και τις σύγχρονες δραστηριότητες. Η τοποθεσία τους κοντά στην Αθήνα, στις όχθες του Αργοσορονικού με τα γεράνια όρη να τα αγκαλιάζουν, τα αναδεικνύει σε ελκυστικό προορισμό που συνδυάζει βουνό και θάλασσα. Εδώ θα συναντήσετε καθαρές ακτές με φόντο πευκόφυτες βουνοπλαγιές σε απόσταση λίγων λεπτών από το κέντρο της πόλης. Πεζοπορικές, ορειβατικές και ποδηλατικές διαδρομές, ο μοναδικής βιοποικιλότητας υγροφιότοπος του Βουρκαρίου, αλλά και γραφικές ορεινές και παιδινές εκτάσεις συνθέτουν ένα τοπίο αξιοσημείωτης φυσικής ομορφιάς. Το γραφικό λιμανάκι της Πάχης, με τις ψαροταβέρνες και την όμορφη θέα στον κόλπο του Αργοσορονικού, προσελκύει πολλούς επισκέπτες, ενώ η παραλία της Βαρέας μέσα στην πόλη και οι κοντινές του Λεποχωρίου και της Κινέτας προσφέρουν ανάσες δροσιάς αλλά και κοσμοπολιτικό αέρα. Το παραδοσιακό στοιχείο συνυπάρχει αρμονικά με τις σύγχρονες δραστηριότητες που προσφέρει η πόλη των Μεγάρων και της Νέας Περάμου. Εδώ διοργανώνονται πανελλήνιες συναντήσεις για τους λάτρεις του μηχανοκίνητου αθλητισμού και φιλοξενούνται σημαντικές διοργανώσεις κλασικού και ομαδικού αθλητισμού. Οι επισκέπτες απολαμβάνουν ποικιλία επιλογών σε χώρους εστίασης και διασκέδασης, είτε αναζητούν την αξία του παραδοσιακού, είτε τη φρεσκάδα του σύγχρονου. Η παραλία της Νέας Περάμου προσφέρει το κατάλληλο περιβάλλον για βραδινές βόλτες πλάι στο κύμα και αρκετές επιλογές για φαγητό και ποτό. Φυσικές διαδρομές, καθαρές παραλίες, υπαίθριες δραστηριότητες, παραδοσιακοί και μοντέρνοι χώροι εστίασης και διασκέδασης συμπληρώνουν ένα μοσαϊκό εικόνων, αισθήσεων και γεύσεων από τις πόλεις των Μεγάρων και της Νέας Περάμου.